Γεια σας, είμαι ο Σωτήρης και καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο το I Care Too. Σήμερα είμαστε στην οδό Λίδρας και στην αρχή της Λίδρας, πλατεία Ελευθερίας, διεξάγεται μια εκδήλωση η οποία είναι για την παγκόσμια ειρήνη. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει εκεί και αν ξέρει ο κόσμος ποια είναι η μέρα σήμερα. Για να δούμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ, όπως βλέπετε πίσω μου, έχει ξεκινήσει ο κόσμος να μαζεύεται και πάμε να κάνουμε μερικές ερωτήσεις για να δούμε τι θα γίνει. Πάμε. Χαίρετε, το όνομα σου? Είμαι η Αναστασία Νικολάου. Μάλιστα. Και τι κάνεις εδώ? Θα κάνουμε ένα flash mob. Είναι η Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο για την ειρήνη. Το έχει διοργανώσει τον JCI. Και τώρα ξεκινά. Ναι. Για να δούμε. Πάμε να δούμε τώρα που ξεκινά. Λοιπόν, είσαστε από... τον JCI Λευκοσία. Μάλιστα. Και τι κάνετε εδώ σήμερα? Κάναμε ένα flash mob για την Παγκόσμια ημέρα ειρήνης που έγινε σε περίπου 30 χώρες ταυτόχρονα σε όλο τον κόσμο. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε στον κόσμο προς τα έξω για την Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης για να δώσετε ένα ακόμη πιο δυνατό μήνυμα για τη σημερινή ημέρα? Βασικά, όλος ο κόσμος θεωρώ ότι χρειαζόμαστε ειρήνη στη ζωή μας. Μάλιστα. Είτε σημαίνει αυτό σταματούμε τους πολέμους ή τη βία ή και για προσωπικά. Δηλαδή, όταν εμείς νιώθουμε ειρηνικά μέσα μας, Δηλαδή πρώτα να αλλάξουμε το εγώ μας. ή να αλλάξουμε το εγώ μας, ναι, τότε νομίζω θα είμαστε πολύ πιο ευτυχισμένοι. Μάλιστα. Ξέρετε ποια μέρα είναι σήμερα? Ναι, είναι η Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Μάλιστα. Πρέπει να πεις κάτι παραπάνω για την ημέρα? Μακάρι να υπάρχει σε όλον τον κόσμο ειρήνη και οι χωροί που ήταν σήμερα εδώ στην πλατεία ήταν κάτι πολύ συμβολικό. Μάλιστα. What do you think about this day? About Peace Day? What do you think that means? I think it's all members of community, no matter what their nationality is, to come together and have a good time, enjoy each other's company, just talk amongst each other and have a laugh, have a good time. Ξέρεις τι Παγκόσμια Μέρα είναι σήμερα? Παγκόσμια ημέρα. Όχι. Να σου πω. Είναι Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Ειρήνης. Μάλιστα. Ωραία μέρα. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω ακόμα ένα πράγμα μόνο. Τι θα έλεγες στον κόσμο έξω για να τον κάνεις να εκφράσει το μήνυμα της ειρήνης, να του δώσεις το μήνυμα της ειρήνης από μέσα σου εσύ προς τον κόσμο προς τα έξω? Να προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο ειρηνικοί και φιλικοί μπορούμε μεταξύ μας, να μην τσακωνούμαστε με τον παραμικρό, να μην γίνονται οι πολέμοι για ασήμαντους λόγους και ξέρω εγώ. Λοιπόν, ως τώρα ρωτήσαμε αρκετά άτομα, πολλά ήξεραν, πολλά δεν ήξεραν τι μέρα είναι σήμερα, Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Οπότε να συνεχίσουμε να δούμε τι είναι να γίνει. Πάμε να δούμε. Μάγκες, ας κάνω μια συνέντευξη. Προλαβαίνει. Ξέρετε τι μέρα είναι σήμερα, Παγκόσμια Μέρα? Δεν γνωρίζω. Είναι Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Τι θα λέγατε στον κόσμο για ένα μήνυμα που θα δώσετε προς τα έξω? Σταύρακα. Έλα, man. Εγώ λέω να αφήσουν τις βλακίες και να ζήσει ο κόσμος ειρηνικά
Γιατί στο τέλος όλο εμείς τις πληρώνουμε. Μάλιστα. Εμείς απλώς ο λαός και οι στρατιώτες που πεθαίνουν κάθε μέρα στον πόλεμο. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Να είναι Κύπρος, να είναι καλά. Να είναι καλά. Ειρήνη. Γεια σας. Thank you. Τι θέλει να πεις στον κόσμο προς τα έξω για να τον κάνεις να έχει παραπάνω το αίσθημα της ειρήνης και να του δώσεις αγάπη προς τα έξω, το μήνυμα της ειρήνης γενικά τέλος πάντων. Έχεις κάτι υπόψη σου να πεις στον κόσμο? Να πάτε γενικά τον κόσμο, τον συνάνθρωπο, το ξένον κόσμο ιδίως. Ιδίως γιατί είναι παγκόσμια ειρήνη, έτσι. Ναι. Να υπάρχει αγάπη, φιλία, κατανόηση. Αυτά. Εκτός από τον κόσμο που κυκλοφορά έξω, υπάρχει ο κόσμος ο οποίος είναι μέσα στα καταστήματα. Πάμε να ρωτήσουμε τον κόσμο μέσα αν ξέρει τι μέρα είναι σήμερα. Έτσι, πάμε να δούμε. Γεια σου, το όνομα σου? Σοφία. Σοφία, ξέρεις τι παγκόσμια μέρα είναι σήμερα? Όχι. Όχι. Λοιπόν, έτσι για να σε ενημερώσω, σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα ειρήνης. Ειρήνης. Για παγκόσμια ειρήνη για όλες τις φυλές, για όλα τα χρώματα. Λοιπόν, τι έχεις να πεις στον κόσμο έξω για να του μεταδώσεις αυτήν την ειρήνη, δηλαδή αυτήν την γαλήνη προς τα έξω? Υγεία, να μην έχουμε πόλεμο, χαρά και όλα, δεν ξέρω. Πρέπει να αγωνιζόμαστε για την ειρήνη, νοουμένου ότι και τα δημοκρατικά δικαιώματα μας εφαρμόζονται. Τι άλλο μήνυμα θα δίνετε στον κόσμο προς τα έξω, ο οποίος υποφέρει από πολέμους, υποφέρει από πείνα, υποφέρει από πάρα πολλά λόγω της μη παγκοσμίας ειρήνης? Ο κόσμος ήθελε και θέλει την ειρήνη. Δεν έχει προγράμματα αλλαγής. Όμως πρέπει να επιμένει σε ορισμένες αρχές δικαίου, αρχές ίσης μεταχείρισης, ίσης κατανομής των βαρών οικονομικών και άλλων, και όπως ανάφερα και προηγουμένως, να φύγει η τουρκική κατοχή από τα κατεχόμενα εδάφη. Λοιπόν, αυτή ήταν η Παγκόσμια Μέρα Ειρήνης. Ο κόσμος, νομίζω, μετά από αυτό το event που έχει γίνει στην αρχή της Πλατείας Ελευθερίας, έχει συνειδητοποιήσει αρκετά ότι αυτή η μέρα είναι πολύ σημαντική. Όπως και ο κόσμος που βλέπουμε πίσω μας απολαμβάνει μια ειρήνη η οποία γίνεται αυτή τη στιγμή στη μισή μας χώρα, γιατί η άλλη μισή είναι κατεχόμενη. Οπότε ξέρετε ότι εδώ γίνεται ειρήνη, ακριβώς δίπλα δεν είναι αυτό που θα θέλαμε να είναι. Λοιπόν, το μήνυμα σήμερα νομίζω μεταδόθηκε αρκετά για το θέμα παγκόσμια ειρήνη. Αγάπη, φιλία, για κάθε φυλή, για κάθε χρώμα και για τον οποιοδήποτε που περνά και περπατά δίπλα μας να τον αγαπούμε, γιατί αυτόν εννοείται παγκόσμια ειρήνη και όχι πόλεμος στον κόσμο μας. Αγαπάτε όποιον είναι δίπλα σας, δεν είναι κακό. Υπάρχουν καλοί άνθρωποι, υπάρχουν οι κακοί, αλλά οι κακοί υπάρχουν γιατί κάποιοι άλλοι κακοί τους έχουν κάνει κακό. Γι' αυτό να αγαπήσετε τους για να τους αλλάξετε και αυτούς. Μόνο αυτό έχω να πω. Heal the world. Heal the world. Peace. Ειρήνη. Ειρήνη. Ειρήνη.